Μεγάλης ανατροπής. Είναι μεγάλη νίκη του Πασόκ. Νομίζω ότι ξεκινάει αύριο μια άλλη μέρα. Τα μεγάλα ποσοστά που ο ελληνικός λαός έδωσε στο Πασόκ σημαίνουν ότι του έδωσε την εντολή, μας έδωσε την εντολή να κυβερνήσουμε χωρίς κοινοβουλευτικά προβλήματα και να ξεκινήσουμε τη νέα πορεία της χώρας, δίνοντας ελπίδα στον ελληνικό λαό. Αυτό περιμένει ο ελληνικός λαός. Το σημερινό μήνυμα ήταν μήνυμα αισιοδοξίας και ελπίδας. Από αύριο το πρωί αρχίζει η δουλειά. Θα ανασκουμποθούμε, θα σκόσουμε τα μανίκια όπως λέει ο πρόεδρος μας και όλοι μαζί θα δώσουμε τη μεγάλη μάχη να ξαναβρει η χώρα μας το δρόμο που της αξίζει. Η χώρα μας αξίζει καλύτερες μέρες. Ο λαός μας αξίζει καλύτερες μέρες. Σε αυτόν τον αγώνα, όπως ξέρετε, όπως πάντα, εγώ θα είμαι παρόν από οποιοδήποτε μετερίζει και θα συμβάλλω με τους συναδέλφους μου του νομού, οι οποίοι από ό,τι φαίνεται θα είναι τρεις, θα είμαστε τρεις, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για τα Χανιά μας, για τον τόπο μας, για τους ανθρώπους μας, οι οποίοι πραγματικά ένιωσαν όλο αυτό το διάστημα των 5,5 χρόνων την αδιαφορία. Ένιωσαν μια απογοήτευση, έχασαν την ελπίδα τους από αυτή την κυβέρνηση. Θέλω τελειώνοντας να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου όλους εκείνους που συμπαραστάθηκαν και συμπορεύτηκαν μαζί μας σε αυτό το δύσκολο αγώνα των 30 ημερών, που κουράστηκαν, και το μόνο που έχω να τους διαβεβαιώσω ότι στο μέτρο που μου αναλογεί θα κάνω ό,τι μπορώ να μην τους διαψεύσω. Πάντως, κύριε Σκουλάκη, ο λαός έδωσε αυτοδυναμία στο Πασόκ, είτε διαμορφωθεί τελικά σε βουλευτικές έδρες 2-1-1, είτε 3-1, όπως είπατε και εσείς, πλέον δεν είστε μόνος. Ναι, βεβαίως. Η μοναξιά της προηγούμενης διετίας με τις τεράστιες ευθύνες δεν θα υπάρχει πια. Σίγουρα θα είμαστε 2 και το πιθανότερο να είμαστε 3. Θα δουλέψουμε συλλογικά. Νομίζω ότι έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Υπάρχουν δεσμεύσεις μας, του Προέδρου μας, υπάρχουν δεσμεύσεις εδώ, μάλλον δεσμεύσεις απέναντι στο λαό, ο οποίος υπέφερε όλα αυτά τα χρόνια, και είμαστε υποχρεωμένοι με σύνεση, με μέτρο, με πρόγραμμα, με συλλογικότητα, επαναλαμβάνω, να παλέψουμε τα προβλήματα που είναι πολλά και δύσκολα. Κύριε Σκουλάκη, πώς σχολιάζετε την παρέτηση του κ. Καραμανλή? Εντάξει, νομίζω ότι από την ώρα που προκήρυξε εκλογές, νομίζω ότι παρέδωσε την εξουσία όταν προκήρυξε πρόωρες εκλογές. Νομίζω ότι δεν είχε άλλη επιλογή, και από εδώ και πέρα αρχίζουν τα εσωτερικά προβλήματα της Νέας Δημοκρατίας, για τα οποία εμείς δεν νομίζω ότι έχουμε λόγο. Εμείς έχουμε ένα τεράστιο έργο μπροστά μας, μια ενισχυμένη εντολή από τον ελληνικό λαό, την οποία οφείλουμε να υλοποιήσουμε. Τα ποσοστά και στα δύο κόμματα δείχνουν ότι ο κόσμος δεν χαρίζει αυτή τη φορά σε αυτές τις αναμετρήσεις. Πόσο μεγάλη είναι λοιπόν η ευθύνη του Πασόκ στο ποσοστό αυτό που λαμβάνει σε αυτές τις εκλογές? Είναι μεγάλο το ποσοστό, μεγάλες οι ευθύνες. Ξέρουμε τι μας περιμένει, ξέρουμε τις δυσκολίες, αλλά νομίζω ότι πρέπει να σταματήσω να ακούσουμε τον πρόεδρό μας, ο οποίος από ό,τι φαίνεται κάνει τις δηλώσεις του τώρα. Να είστε καλά, και να ευχαριστήσω και εσάς, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί συμπαρασταθήκατε στον αγώνα μας, αναδείξατε τις προσπάθειές μας και νομίζω ότι συμβάλλατε στη σωστή ενημέρωση των πολιτών. Να είστε καλά, και θα έχουμε πολλή δουλειά και μαζί στην επόμενη περίοδο.